Μάλλον αυτό δεν ρωτάς εκεί απέναντι, έχει κάποιος και ξύλα εκεί απέναντι. Κάποιος και ξύλα εκεί απάνω. Από εδώ. Πάντως εδώ μόνο το κτίσμα έχει, δεν έχει τίποτα μέσα. Αυτό εδώ. Όχι. Ναι, ένα κτίσμα έχει, δεν έχει τίποτα άλλο μέσα. Όχι, πεσμένο, δεν έχει οροφή. Ποιος ξέρει. Για τραβαρώτα, Σπυρό. Να δούμε. Να είναι πιο κάτω. Ναι. Όχι, μια τέτοια κινήτρα. Όχι. Ωραία, ωραία. Ωραία, Ωραία. Και άλλον. Γκόμενα είναι. Γυναίκα είναι. Δεν πήγε εμείς έχει κάνει δρόμο απαλού. Θα μας πει τώρα. Όχι, αυτός μας είπε θα πάτε... Έχει, συνεχίζει ο δρόμος. Έλα. Κι άλλο πιο κάτω. Από πού? Όπως είμαστε από εδώ. Όπως πάει το νερό. Θα μπούμε στα νερά τώρα. Απλά θα είναι καλοκαίρι μετά. Δεν περνάμε. Περνάει, εντάξει. Θα έρθουν οι άλλοι ή δεν έρχονται? Έλα, μια χαρά είναι. Σφαίρα. Καφέδες πήρες, Τάκη, μαζί? Καφέδες πήρες? Έλα, κατεβαίνει από εδώ. Κατεβαίνει. Θα έρθουν οι άλλοι, θα έρθουν? Όχι. Γιατί? Πόδαξε τα ρε. Να το. Παλιό υδροκίνητο. Αγιάς. Να το. Α, το κύριε Σπυρό. Γιατί εγώ αυτό το πήρα πείσμα. Γιατί δεν θα ερχόμαστε εδώ? Αν το έχεις φύγει. Έλα. Για να δούμε. Καλά, το καλοκαίρι δεν θα Α, ναι. Ναι. Δεν θα έχει τίποτα όμως μέσα.
Να του. Δεν υπάρχει περίπτωση να πίνει τα Μπα. Άμα το δούμε. Βγάζει φωτογραφίες να το μελετήσουμε. Ναι. Λοιπόν. Λατήρια, κόντρι, λατήρια, κοίτα. Αυτό θα σίγουρα θα είναι κορβίδης. Ναι. Θα το μελετήσουμε. Ναι, ναι. Πώς ρε! Έχει νερό από εκεί. Έχει νερό από εκεί. Δεν είναι νερό. Τσουπ, τσουπ. Και το υπόλοιπο το χάνει. Τέτοιο. Ποιο? Στεγανά. Α, ναι. Λάστηκα στεγανά για τα κάτω. Είδες. Ναι, τα πάνω ξέρω ούτε. Έλα. Όπα, ωραία τέλεια τράβα. Ωραία. Αν περιμένουμε να φορτώσει και το τέτοιο, Περιμένεις, ναι. Περιμένεις λίγο γιατί... Εντάξει. Άλφας. Ωραία. Ελατήρια, εκεί μας κάνει τίποτα για μορτισένια. Να σου πω. Να σου πω. Έλα, πάει, τράβα και λίγο με την κάμερα εσύ. Τράβα λίγο με την κάμερα. Όπως είσαι. Ας κάνω για ένα κοντινό. Έτοιμος. Ναι. Άλφας. Καλά. Αυτά είναι. Τώρα, να μην έρθεις εδώ τώρα. Το πήραμε. Δεν είναι. Θα πάρεις την ταβάνη και πονοδίνες σου δίνες. Ωραία. Λοιπόν. Ωραία. Αυτό το έχει έρθει το νερό μέσα από εδώ. Είδες. Και το στέλνουν από την άλλη μεριά. Σωστά. Σκάλωσες. Πρόσφυγε. Ναι. Σωστός. Κάπου εδώ πάνε την μπουφάνα. Ναι. Το βρήκαμε. Α, εδώ θα βγαίναμε, να το. Θα βγαίναμε εδώ από πάνω. Ας το παίρνω εγώ. Πιο πάνω. Να το. Είναι από πάνω σταματάει, είδες. Θέλανε να πηγαίνουν από πάνω και θα σταματούσαν. Μη ποτάς μέσα, δε. Δεν πατάμε μέσα, δεν πήγε το πάνω. Α. Για εδώ. Από εδώ. Πού? Τακ. Α, να σβρώξω, θα σβρώξω. Να μην γλιστρείς, γι' αυτό. Έτσι, εκεί. Ωραία. Άλφας.
Ωραία. Πρώτα, αυτό ήταν το πιο δύσκολο. Από εκεί, κανονικά έχουν τα σκαλοπατάκια εκεί. Ναι. Αυτό ήταν το... Σωστός. Πρώτος. Κάναμε και τη γυμναστική, τι άλλο θες? Από εδώ. Τι θες να... Ωραία. Ωραία, ωραία. Και τα όργανα στα χέρια. Ναι. Την πες φωτογραφία. Θα τους δείξω. Ναι. Σουβενίρ, τι να κάνουμε. Αυτά είναι σουβενίρια. Όταν πας σε ένα τουριστικό μέρος, δεν αγοράζεις πράγματα. Ωραία. Ωραία, ωραία. Έκανες και λίγο γυμναστική. Είσαι σίγουρος? Ωραία, ωραία. Τι ωραία, πού να κατέβουμε? Εκεί να πέσει και στα κλαδιά δεν παθαίνεις τίποτα. Έκανε παρανάσα. Παρανάσα. Να αυτό να περιμένει. Ναι ρε, τι. Αφού αποστολή εξετελέστε. Δεν έχει δικά έσβησα. Λες. Λοιπόν. Δεν είχαμε κατέβα, είχαμε ανέβα από εδώ. Από εδώ, ναι. Από εκεί, από εδώ. Από εκεί. Κάτσε στον κόλο ρε, μην. Κάτσε στον κόλο, τι. Κάτσε στον κόλο και σωστό, έτσι. Τι. Μωρά, άνετα είναι. Άνετα, δεν είναι. Άνετα. Απλώς πρέπει να βάλεις λίγο το χεράκι. Να χρησιμοποιήσεις λίγο χέρι. Ναι. Έλα σε βγάλω και μια φωτό. Έλα. Μπράβο. Πάμε. Άλφας ο κάλφας. Αυτό ήταν. Τώρα πάμε κανονικά στην πορεία μας. Ναι. Βγήκαμε στο ίσωμα τώρα.
Ωραία, ωραία. Άντε, φτάσαμε. Ναι, ναι. Φτάσαμε. Από εδώ. Είναι εναλλαγή. Είναι για καθόλου και άργα. Ναι. Κάνε γράψει τώρα πως να κάνω. Βέβαια. Προχώρα μπροστά. Προχώρα μπροστά. Γυρνάω και έτσι. Θα πεις. Τα πουλια δεν μπορεί να ανέβει. Όχι ρε, τι. Από πάνω έπρεπε να πάμε εκεί. Από εδώ. Να και βάνα. Βγάλαμε φωτογραφία. Ναι, φτάσαμε. Πάντα παιδιά. Έλα, μας είδε ήλιος. Μας έπισε ο ήλιος. Αυτό είναι, παλικάρι Σπύρος. Ωραία, δεν ήταν οι καλοκαίρι. Παλικάρι. Εγώ πάω από πάνω. Μαλακία. Δώσε πράγμα. Εντάξει. Πάμε. Ρε Λεμόπ, πού είστε ρε Λεμόπ? Λεμόπ. Δώσε! Έλα πάρε ένα σουβενίρ κι εσύ. Όχι, αφού δεν πήγαμε δεν θα πάρουμε. Πήρατε το ψώ να ξέρετε, είναι σπασμένη βαλβίδα αυτό. Βαλβίδα σπασμένη. Πήρατε το ψώ. Ναι. Μέχρι τες πήγατε. Σας δε... αυτή έτσι είναι ολόκληρη. Έτσι είναι ολόκληρη. Αλλά είναι κομμένο το... Τι κάνετε? Από ποιος είχαν ελαττήριο. Είχαν πολλές τέτοιες μέσα. Μάλλον την άνοιγε η πίεση του. Ναι. Πάμε καλοκαίρι εκεί. Το καλοκαίρι πάσα αέρας. Πάσα αέρα, έτσι.
Έλα, ζήμα του. Θα σβήσουμε. Σήμερα το πριν ούσια. Πού πέρασαν όλα αυτά. Έκανες και γυμναστική. Τι γυμναστική μπορεί να σκεφτεί κολοτρεπίδα. Έκανες και γυμναστική, εντάξει. Ωραία.